Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Εδώ είμαστε. Στα καλύτερα ραδιόφωνα του κόσμου. Sofia Times Magazine. Πρώτοι εμείς από το 1997 ξεκινήσαμε ένα ταξίδι επικοινωνίας με τους απανταχούς στον κόσμο Ελλαδίτες και Κύπριους ομογενείς μας. Με σίγουρη, έγκυρη και πάντα επίκαιρη ενημέρωση. Με καθημερινές ανταποκρίσεις και ανταποκριτές από την Αμερική, τον Καναδά, την Αυστραλία, την Νότιο Αφρική, τις ευρωπαϊκές και βαλκανικές χώρες και από όπου αλλού υπάρχουν Έλληνες. www.sofiatimes.com. Η ηλεκτρονική πύλη των απανταχού στον κόσμο Ελλαδιτών και Κυπρίων ομογενών μας. Sofia Times Magazine. Εδώ που από το 1997 χτυπάει ο παλμός της ομογένειας.